Λοιπόν, ο διάδοχος του Γιούρι Γκέλερ. Έχουμε μπει στην τελική ευθεία. Αμέσως τώρα έρχεται ο Νέφες. Ο Νέφες, αν θυμάστε, είχε φύγει από το παιχνίδι και επέστρεψε με τη δεύτερη ευκαιρία που του έδωσε ο Γιούρι Γκέλερ. Και μάλλον άξιζε αυτή η δεύτερη ευκαιρία. Κατάφερε να βρει την προηγούμενη φορά με ακρίβεια όλα τα προσωπικά αντικείμενα, αλλά και την αγαπημένη ταινία που είχε στο μυαλό της η Μάγδα Παπαγιάννη. Για να δούμε τι ετοιμάζει για απόψε. Ας θυμηθούμε το προηγούμενο πείραμα που είχε κάνει, το προηγούμενο εντυπωσιακό του πείραμα. The stage is yours. Today I felt so many emotions inside of Magda, and it was truly sweet to find out that her inspiration comes from the most pure things, like God, angels, love, and family. You want to be with him. You want to believe in what he says. You are astonished in the simple acts that he does because he goes straight into your mind. Πραγματικά απορρίσαμε όλοι, δεν υπήρχε τίποτα πριν ούτε καν σαν μια συζήτηση. Τα βρήκε όλα με κάθε λεπτομέρεια, ειδικά όταν αναφέρθηκε και στο κοκαλάκι της κόρης μου ότι είχε και το χρώμα ροζ και στην πένα, δεν ήταν μολύβι, δεν ήταν στυλό, ήταν πένα. Καθώς ακόμη και όταν αναφέρθηκε και πιο εξειδικευμένα σε ένα αγαπημένο μου βιβλίο το οποίο είχε σχέση με την ποίηση. Εκεί βεβαίως που δώσαμε ρέστα όλοι ήταν όταν βρήκε και την αγαπημένη μου ταινία, είναι τα φτερά του έρωτα του Wim Wenders. Μου έδωσε και ένα γράμμα για τους αγγέλους και με πολλές ευχές. Πραγματικά πιστεύω ότι ο Νέφες έχει πολλές δυνατότητες να είναι ο νικητής του συγκεκριμένου σοου και να είναι ο διάδοχος του Γιούρι Γκέλερ. Tonight we will talk about death, and we will treat it as it deserves to be treated, as an enemy. Κυρίες και κύριοι, υποδεχτείτε τον Νέφες. Last week, Την προηγούμενη εβδομάδα you read Magda's mind like an διάβασες το open μυαλό book. της Μάγδας σαν ανοιχτό βιβλίο. Will you make our guests emotional Θα once προκαλέσει again? συναισθήματα στους καλεσμένους μας για ακόμα μια φορά. Tonight Απόψε we will all θα make a κάνουμε tribute μαζί ένα αφιέρωμα to our beloved that σε have όλους τους passed away. αγαπημένους μας που έχουν φύγει από τη ζωή. Okay, Nefesh, the stage is yours. First, Πρώτα απ' όλα, I'd like to dedicate θα tonight's ήθελα να act αφιερώσω το σημερινό μου to a πείραμα person from σε ένα άτομο από τη Thessaloniki Θεσσαλονίκη who recently wrote to my που email πρόσφατα μου έγραψε ένα telling email me her story και about μου είπε how μια she ιστορία lost για το πώς her έχασε father, τον her πατέρα siblings της because και of τα a αδέρφια disease. της εξαιτίας μιας ασθένειας. Same disease that she Μια is ασθένεια για την fighting οποία against μάχεται too. και η ίδια αυτές τις μέρες. Her name is Jota Το όνομα της είναι Γιώτα from Thessaloniki. από τη Θεσσαλονίκη. Please go for you. Αυτό είναι αφιερωμένο σε σένα. Σε παρακαλώ, Don't give up. μην εγκαταλείπεις. Death Ο θάνατος is an είναι unavoidable enemy ένας αναπόφευκτος εχθρός that one day will reach που us. μια μέρα θα μας φτάσει όλους. Surely, Σίγουρα death has ο already θάνατος taken έχει away πάρει from us από μας at least τουλάχιστον έναν από τους αγαπημένους μας, without asking χωρίς να μας ρωτήσει and when we expected και it less. χωρίς να το περιμένουμε. You might have heard the phrase Μπορεί να that έχετε says ακούσει τη φράση που λέει that the last enemy ότι ο to τελευταίος be εχθρός που conquered πρέπει να νικήσουμε is death. είναι ο θάνατος. Or the other phrase that Ή την says άλλη που λέει ότι that the only sure thing το in μόνο life σίγουρο στη ζωή is death. είναι ο θάνατος.
everybody όλοι, here in the εσείς εδώ στο κοινό, and there at your αλλά home, και εσείς από το σπίτι, I want you to θέλω bring να to your φέρετε στο mind μυαλό σας all the memories you όλες have τις αναμνήσεις που έχετε of a person you από love ένα πρόσωπο που αγαπάτε that has passed away. και που έχει φύγει από τη ζωή. Make it a vivid memory. Κάντε τη μια ολοζώντανη ανάμνηση. Join me on this Ελάτε long μαζί μου journey. σε αυτό το συγκινητικό ταξίδι. Follow my Ακολουθήστε instructions. τις οδηγίες μου And I promise και σας that υπόσχομαι at the end ότι στο it will τέλος have a great θα έχει result ένα for you. υπέροχο αποτέλεσμα για σας. Join me. Ελάτε μαζί μου, Everybody, όλοι join σας, me. ελάτε And μαζί once μου. you're with me, Και όταν είστε stay with μαζί μου, μείνετε μαζί μου. me. Tonight, Απόψε I'd like to invite θέλω να Vicky ζητήσω από τη to Βίκη join me on stage. να έρθει μαζί μου στη σκηνή. Hello. Very Γεια nice σου. to meet you. Χάρηκα που σε Χαίρομαι γνώρισα. που σε γνωρίζω επίσης. Would you be so kind, please, Μπορείς to σε confirm παρακαλώ to να me επιβεβαιώσεις στο if we ακροατήριο have ever met αν before? έχουμε γνωριστεί No, it's the ποτέ? first time we actually meet. Όχι, είναι η πρώτη φορά που γνωριζόμαστε. Έχουμε μιλήσει ποτέ First πριν? time we talk. Ναι, είναι και η πρώτη φορά που Please have a μιλάμε. seat. Σε παρακαλώ Well, you κάθισε. look very kind. Oh, I tried Δείχνεις to. πολύ ευγενικός. Προσπαθώ. Oh, thank you. Φαίνεσαι κι εσύ. Ευχαριστώ. Did you just hear what I said? Άκουσες αυτά που είπα πριν για το θάνατο. Ναι, τα άκουσα. I want you to keep in your mind Θέλω να σκεφτείς από εδώ και πέρα that death ότι ο θάνατος is a mutual enemy. είναι ο κοινός εχθρός. It's something we both hate. Είναι κάτι που και οι δυο μας μισούμε. I promise Σου υπόσχομαι that I will make you feel ότι θα σε comfortable κάνω να νιώθεις άνετα during all of our interactions. κατά τη διάρκεια της Ask διαδικασίας. something, though? Yes, yes. Μπορώ να Why σε do we have ρωτήσω to hate κάτι? death and feel like as if it's an enemy? Γιατί θα πρέπει να μισούμε το θάνατο και να το πιστεύουμε Σου ότι είναι εχθρός υπόσχομαι μας? ότι έχω αυτή την απάντηση μόλις Just τελειώσω. don't ruin the surprise. Απλά ας μην χαλάσουμε την έκπληξη. Εντάξει. So, Λοιπόν, I also promise that σου once we υπόσχομαι finish, επίσης ότι όταν τελειώσουμε, besides answering your answer, I will also ακόμα give και you αν a απαντήσω great τις gift. απαντήσεις σου, θα έχεις μια υπέροχη αίσθηση. Κάτι που δεν έχεις ξανανιώσει ποτέ. Something only you will Κάτι be που able to μόνο εσύ θα explain μπορείς να us all what it εξηγήσεις feels like. για το πώς νιώθεις. All right. Εντάξει. Είμαι έτοιμη. Ας ξεκινήσουμε. Look at me. Κοίταξέ με. I want you to bring to your Θέλω mind να φέρεις στο μυαλό σου a person you love, ένα άτομο που αγαπάς. a person that was Ένα taken άτομο away from που you έφυγε μακριά σου από το θάνατο. somewhere. Κάποτε A person that ένα was close πρόσωπο to you που and ήταν that you κοντά have σου memories with. και έχεις αναμνήσεις μαζί του. Bring the details about what Φέρε τις happened, λεπτομέρειες τι συνέβη, about how you two get along to each other. πώς ήσασταν μαζί. Concentrate. Συγκεντρώσου. Help me a little bit. Βοήθησε με λίγο. Μην αλλάξεις τη γνώμη σου. Concentrate, Συγκεντρώσου. Μην είναι please. συγκεντρωμένη, σε παρακαλώ. If I tell you that I Αν kind σου of πω see a ότι person βλέπω ένα πρόσωπο resting on a bed, καθισμένο σε ένα κρεβάτι, ξαπλωμένο σε ένα κρεβάτι, am I getting close? πλησιάζω. Seems to be a person Φαίνεται να είναι ένα άτομο over mid-age. μεσήλικας. We probably will call an old person, but Θα for το what I αποκαλούσαμε ένα see, ηλικιωμένο άτομο. Αλλά από αυτό που αντιλαμβάνομαι, live longer. αυτό το άτομο θα μπορούσε να έχει ζήσει περισσότερο. Like it was not that Σαν old. να μην ήταν αρκετά ηλικιωμένο. Try to focus to see if it's a Προσπάθησε να woman or a συγκεντρωθείς man. για να δεις αν είναι γυναίκα ή άντρας. I see two things. Βλέπω First, δύο πράγματα. I have Πρώτον, the feeling it's a έχω woman. την αίσθηση ότι είναι It's μια it. γυναίκα. Είναι, Ναι. I see a mirror. βλέπω ένα καθρέφτη. Does the mirror has anything Έχει related? κάποια σημασία αυτός ο καθρέφτης, με κάποιο τρόπο. Not sure. Δεν είμαι I'm not σίγουρη. sure Εντάξει, either. δεν είμαι ούτε εγώ. Let's put it aside just for a second. Ας ασχοληθούμε με αυτό αργότερα. It seems that it's been some Φαίνεται time since σαν it να είναι happened. πολύς καιρός που είχε συμβεί. I would say you were a Θα έλεγα ότι child. ήσουν ένα παιδί. Ναι. Was it around Φαίνεται να είσαι περίπου 1986, something like that? 1996, κάτι σαν γι' αυτό. Because I see you're really small. 1986.
Σε βλέπω I would say μικρή. you were about Θα έλεγα ότι είσαι γύρω στα 7, 8 7-8 years old χρονών. around. Yes. Am I correct? Ναι. Είμαι σωστός. Think about your feelings in that Σκέψου moment. τα συναισθήματά σου εκείνη τη στιγμή. I see this Βλέπω lady on her αυτή την bed κυρία στο κρεβάτι, wearing some blankets. σκεπασμένη με You're somehow κουβέρτες. near. You're a child. Είσαι κοντά, είσαι μικρή. You're somehow thinking several Σκέφτεσαι things at διάφορα once, πράγματα like, με τη μία. it seems that Σαν this person is sick. φαίνεται ότι αυτό το άτομο είναι άρρωστο, πολύ άρρωστο. And for you, Και για probably σένα, because you are a child, προφανώς επειδή είσαι παιδί, you're a little confused. είσαι Like, λίγο μπερδεμένη, you know what a γιατί disease is. You know ξέρεις that τι είναι η she's ασθένεια. sick. She's sick. Ξέρεις ότι είναι άρρωστη. But somehow you, Αλλά με κάποιο τρόπο, you love her. επειδή την αγαπάς, You expect to be something περιμένεις να γίνει κάτι that is able to be healed. Yes. που μπορεί να γιατρευτεί. Have the Ναι, είναι feeling. αλήθεια. Είχες αυτό το συναίσθημα. She left Έφυγε when you were barely 8 years old. όταν ήσουν σχεδόν 8 χρονών. Wouldn't it be great Δεν θα ήταν υπέροχο if she were right here with αν you ήταν εδώ μαζί σου and tell you, και να σου oh έλεγε, dear, αγαπητή you μου, dreamed since you were a child to be a model. τα όνειρά σου όταν ήσουν μικρή να γίνεις μοντέλο και να επιτύχεις την καριέρα σου και να κοιτάς τι έχεις κάνει. Somehow, Δεν θα a ήταν great sensation. μια καταπληκτική I have αίσθηση. something for you at the end. Έχω so κάτι just για be σένα στο prepared for it. τέλος. So I know it's your grandmother. Ξέρω She was λοιπόν ότι very είναι η γιαγιά sick. σου, You were ήταν 8 πολύ years άρρωστη, old. ήσουν 8 I see χρονών. this room and I keep watching a mirror. Βλέπω, εξακολουθώ να βλέπω ένα καθρέφτη. Let's move forward. Ας προχωρήσουμε. Κλείσε τα μάτια. Listen to my voice. Άκου τη φωνή μου. Nothing else matters. Τίποτα άλλο δεν έχει σημασία. Just Μόνο the song ο ήχος of my της voice. φωνής μου. Your grandmother Η γιαγιά σου will always θα είναι πάντα be in your mind. στο μυαλό σου, Will always θα be in είναι your πάντα heart. στην καρδιά σου. I want you to Θέλω bring να her φέρεις face το to your πρόσωπό της mind. στο μυαλό σου. Bring it with all your Σκέψου love. το με όλη σου την αγάπη. The more you love her, Όσο πιο πολύ the την bigger the αγαπάς, image becomes. τόσο πιο ζωντανή θα είναι και η εικόνα της. Show her how much you love her. Δείξ' της and bring πόσο it to πολύ her την mind. αγαπάς και φέρ' τη στο Bring μυαλό it σου. now. Φέρ' την τώρα. You're watching her. Τη βλέπεις. I can clearly see it. Μπορώ και εγώ να τη δω. Keep watching her. Συνέχισε να την κοιτάς. Show her how much you love her. Δείξ' της and την keep watching αγάπη her. σου και συνέχισε να τη βλέπεις. I'm going to ask you to open Θα σου your eyes. ζητήσω να ανοίξεις τα μάτια σου, But don't stop watching αλλά her. μη σταματάς να τη βλέπεις. Συνέχισε να τη βλέπεις εδώ. By keeping watching her, Συνεχίζοντας να τη βλέπεις you show her της how δείχνεις much you πόσο love her πολύ την and αγαπάς how much you miss her. και πόσο σου λείπει. Now, here Τώρα, it comes. εδώ έρχεται. Concentrate. Συγκεντρώσου. Keep watching it here Συγκεντρώσου. Βλέπεις την εδώ. Δες την. and project it over there. Και πρόβαλε την εικόνα της εκεί. Let's see her together. Ας την δούμε μαζί. I see a face. Βλέπω ένα πρόσωπο. It's not a slim face, it's a little rounder. Είναι λίγο πιο στρογγυλό. You Ναι, can είναι see her, αλήθεια. right? She looks beautiful. Φαίνεται πανέμορφη. Her hair Τα μαλλιά της is dark hair. είναι But her σκούρα, skin is clearer. αλλά Her eyes are το big, δέρμα της είναι πιο καθαρό. Τα μάτια της είναι μεγάλα, although her eyelashes are shorter. αλλά Try to see more than the face, the entire body. συγκεντρώσεις το υπόλοιπο σώμα. It's, I would say, about this size. Θα έλεγα ότι She's είναι smaller than τέτοιο you. μέγεθος, πιο κοντή από σένα. Yes, much smaller than me. Ναι, αρκετά πιο Did κοντά από she used to μένα. wear somehow skirts Φορούσε from time? That's the κάποιες way you φούστες, remember her, έτσι don't την you? ήτανε, έτσι δεν τη θυμάσαι. Keep watching her. Συνέχισε να τη βλέπεις. Did she have something like a spot somewhere Είχε here? κάποιο σημάδι στο I πρόσωπο. can clearly see it. Ναι, είχε βλέπω. όντως. Now listen to this. Τώρα άκουσε με. Death Ο θάνατος is not the end. δεν είναι το τέλος. I think so too. Κι εγώ έτσι πιστεύω. See, Yes. I
I think she's somewhere around. Oh, Πιστεύω ότι είναι κάπου εδώ γύρω. Άκουσε με. Όλες οι ιστορίες μας έχουν ένα τέλος. Αλλά αυτό δεν είναι ο θάνατος. Στην πραγματικότητα, αυτό που πιστεύω, με αυτό που βλέπω από σένα, σκέφτεσαι ότι η ζωή μας στη γη είναι ένα μικρό κομμάτι από την ύπαρξή μας. Πιστεύω ότι πάμε σε ένα διαφορετικό μέρος. Έχω αυτή την αίσθηση. Τώρα, μισό λεπτό. Αν εσύ στο σπίτι ακολουθήσατε τις οδηγίες μου, μερικοί από εσάς μπορεί να είδατε κάποιους από τους συγγενείς σας που έχουν φύγει από τη ζωή, όπως ακριβώς έκανε και η Βίκη. Αλλά ακόμα και αν δεν τους είδατε, θέλω να ξέρετε ότι ο θάνατος δεν είναι το τέλος. Είναι ακόμα μαζί μας. Και οι αγαπημένοι μας είναι μαζί μας. Με κάποιο τρόπο πρέπει να κρατάμε την ελπίδα να τους ξαναδούμε. Πάντοτε θα είναι μαζί μας. Πάντα θα είναι μαζί μας. Σαν άγγελο. Έχεις έναν άγγελο. Τώρα, από αυτό που βλέπω, τη βλέπω να χαμογελάει. Δεν είμαι σίγουρη. Πιστέψου με, αισθάνομαι ότι δεν υποφέρει. Είναι χαρούμενη. Και εγώ πιστεύω πως είναι χαρούμενη. Βλέπεις? Έχεις πολύ καλές αναμνήσεις μαζί της. Έχω την αίσθηση ότι ήταν ένα πολύ ζεστό άτομο που έκανε πάντα δουλειές στο σπίτι και με κάποιο τρόπο ήθελες να τη βοηθάς. Μερικές φορές που δεν ήθελες να το κάνεις, το έκανες. Συνήθιζε να μαγειρεύει για σένα και το διασκέδαζες. Μία από τις πιο ζωντανές αναμνήσεις που έχεις είναι όταν έπαιρνε κάποια ρούχα και τη βοηθούσε να τα διπλώσει. Μου έλεγε πως είναι πολύ σημαντικό να σιδερώνουμε τα ρούχα μας σωστά και να τα διπλώνουμε με τον σωστό τρόπο. Πάντα τα ρούχα μου ήταν πολύ καθαρά και καλά σιδερωμένα. Λοιπόν, άκου αυτό. Προσωπικά πιστεύω ότι ο θάνατος είναι εχθρός. Γιατί πάντα έρχεται τη στιγμή που δεν το περιμένουμε. Όπως όλοι έχουμε χάσει συγγενείς, φίλους με το θάνατο. Αλλά πάντα ευχόμουν και εύχομαι να είχα ακόμα μία μέρα σε αυτή τη ζωή. Απλά για να τους κάνω να ξέρουν πόσο πολύ τους αγαπάω. Χωρίς ένα διάλειμμα για να περιμένω να τους ξαναδώ. Αλλά μιας και εμείς οι δύο συμφωνούμε ότι αυτό είναι απλά ένα διάλειμμα, θέλω να έχεις αυτό το λουλούδι. Άκουσε με. Αυτό το λουλούδι θα πεθάνει σύντομα. Αλλά σε παρακαλώ, κράτησέ το ακόμα και αν πεθάνει, για να θυμάσαι το συναίσθημα που σου δίνω. Είναι κάτι που δεν έχεις ξανανιώσει. Κράτησέ το και θυμήσου πως όπως αυτό το λουλούδι θα είναι μικρό για σένα, όλοι οι αγαπημένοι μας θα είναι πάντα μαζί μας. Είναι απλά ένα διάλειμμα, δεν είναι το τέλος. Για να τελειώσω, ας δώσουμε ένα όνομα σε αυτό το τριαντάφυλλο. Σκέψου το όνομα της γιαγιάς σου. Βλέπω πάλι αυτό τον καθρέφτη. Τώρα έχει νόημα. Είχε η γιαγιά σου το ίδιο όνομα. Βασιλική. Και αυτό είναι σαν καθρέφτης, γιατί έχω την αίσθηση ότι
Δεν την έβλεπες η γυναίκα σου. Είχατε το ίδιο όνομα. Οπότε ας το ονομάσουμε Βασιλική. Και το επίθετό μας ήταν το ίδιο. Βλέπεις, αυτό είναι ο καθρέφτης σου. Αυτός είναι ο άγγελός σου. Αυτό είναι το τριαντάφυλλό σου. Σε ευχαριστώ που με συνόδευσες απόψε. Θέλω να σ' αγκαλιάσω. Ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστώ, σε ευχαριστώ. Θα το κρατήσω μαζί. Κράτησε το μαζί σου για πάντα. Ο Θεός να σε έχει καλά. Λοιπόν, δεν θα ήθελα τώρα να πω τίποτε απολύτως, να μην χαλάσω, αν και όταν ακούω για θάνατο. Είναι καταπληκτικός. Έχει έναν τρόπο που αφηγείται. Όχι, εγώ δεν το βλέπω το θάνατο τόσο πολύ άσχημα και τόσο πολύ μακάβρια. Βλέπω ότι πηγαίνουμε σε ένα άλλο μέρος, αναγκαστικά γιατί ο Θεός το διαλέγει αυτό για μας. Και εκεί είμαστε ένα αστέρι που λάβει και κοιτάμε τους αγαπημένους μας από κάτω. Ο Αρκάς λέει... Δεν σκεφτόμουν αυτό για να με βοηθάει ίσως και μου έχει μείνει έτσι. Ο Αρκάς λέει ότι η ζωή μας είναι μια διάκοπη πορεία προς το θάνατο. Άσε που και στον δρόμο μπορεί και να πεθάνεις. Ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, εγώ έχω μια τάση όταν ακούω για θάνατο έτσι λίγο να λέω και κανένα αστιάκι για να το διασκεδάσουμε. Είμαστε ψυχαγωγική εκπομπή, αλλά ήταν πολύ ωραίος ο τρόπος που αφηγήθηκε, ο τρόπος που κάνατε. Πολλά πράγματα για τη γιαγιά μου τη Βασιλική. Είχε μια ευαισθησία. Ξέρω ότι η μαμά σου πολύ καλά. Ναι. Είναι πανέμορφη κι αυτή, μοιάζεται πάρα πολύ. Με τη γιαγιά. Η γιαγιά είναι η κριτικιά η γιαγιά αυτή. Υπάρχει και μας βλέπει τα Χανιά τώρα μαζί με τη μαμά μου που είναι και αυτή στα Χανιά. Και μπορεί να έρθει να πάρει και το λουλούδι. Η άλλη γιαγιά είναι που έρθει, που είναι πολύ μικρή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, να ακούσουμε τώρα την ετοιμιγωρία του Γιούρι Γκέλλερ για τον Νέφες. Okay. Nefesh, you know, your continuing spiritual Το συνεχές πνευματικό και μυστικιστικό σου ταξίδι and your way of stepping και ο τρόπος που περνάς into the afterlife στη μεταθάνατο ζωή is very intriguing. είναι πολύ ενδιαφέρον. Although your performances do not contain danger, Παρόλο που οι παρουσιάσεις σου δεν έχουν τον κίνδυνο, I always say that mystical experience πάντα λέω ότι οι μυστικιστικές evokes εμπειρίες tremendous emotions. ξυπνούν απίστευτα And I looked δυνατά at the συναισθήματα. audience. I turned around. Κοίταζα They και στο were κοινό transfixed by your και είχαν act. πραγματικά εκστασιαστεί However, με το πείραμά σου. Πάντως, Even though this is a sensitive issue, παρόλο που είναι ένα I ευαίσθητο really feel θέμα, that you dragged it for too long. πιστεύω ότι το τράβηξες χρονικά πολύ. Okay. Εντάξει. Να κάτσω να δω τι γίνεται. Λοιπόν, οκ, Γιούρι. Crystal. Το τράβηξε λίγο περισσότερο όπως είπες, αλλά το θέμα είναι να παρακολουθείς κάποιον. Αν καταφέρει να σε κρατάει, αυτό είναι το σημαντικό και νομίζω ότι ο Νέφες είχε πολύ έτσι, ένα ιδιαίτερο τρόπο αφήγησης που μας έκανε να τον παρακολουθήσουμε.